MGTV, η ομογένεια κοντά σας. Είμαστε εδώ στην πρώτη παράσταση της χρονιάς στο Manhattan του 9ου Φεστιβάλ Ελληνικού Κινηματογράφου της Νέας Υόρκης και δίπλα μου είναι δύο αξιόλογοι σκηνοθέτες, ο Πάνος Καρκανεβάτος και ο Βασίλης Ολουλές. Θα σας μιλήσουν για τις ταινίες τους και θα τις δείξουμε αυτή την εβδομάδα στο φεστιβάλ. Μπορεί να πει κανείς μια ιστορία, δεν θα λέγω ότι είναι love story, αλλά είναι μια ιστορία που ένα ζευγάρι που συναντιέται, σε γυναίκα συναντιόνται κάτω από πολύ ιδιαίτερες συνθήκες, σε ένα τοπίο, σε ένα πλαίσιο, σε ένα τόπο που τα πράγματα είναι οριακά. Η γενικότερη κατεύθυνση, το γενικότερο πλαίσιο είναι αυτά που είναι πια γνωστά νομίζω τώρα σε όλο τον κόσμο, δηλαδή σε ένα πλαίσιο που κύματα ανθρώπων που είναι μετανάστες, είναι πρόσφυγες, έρχονται στην Ευρώπη για ένα καλύτερο μέλλον ή και για να σωθούν από πολύ σοβαρές καταστάσεις που αντιμετωπίζουν, από πολέμους και από... Αυτό είναι το πλαίσιο το γενικότερο και μέσα σε αυτό το πλαίσιο διερευνούμε μερικούς παράξενους ιδιαίτερους δρόμους της αγάπης. Πολύ ωραία τραβηγμένη ταινία, είναι από τους καλύτερους σκηνοθέτες στην Ελλάδα που εργάζονται σήμερα και είμαστε πολύ χαρούμενοι που έχουμε την τιμή να δείξουμε πρεμιέρα στην Αμερική την ταινία. Όκθες λέγεται, Riverbanks αγγλικά. Πόσος καιρό σας πήραν τα γυρίσματα? 3 μήνες. Τα γυρίσματα έγιναν στη Βόρεια Ελλάδα, έγιναν στις Σέρρες, σε ένα ποτάμι, γιατί αυτός είναι ο βασικός χώρος της ταινίας, είναι ένα ποτάμι, ναι. Ποτάμι σύνορο. Και ένα μέρος έγινε στην Κωνσταντινούπολη. Okay. Πέστε μας για την ταινία σας. Το ντοκιμαντέρ λέγεται «Πέρασα κι εγώ από εκεί και είχα παπούτσια από χαρτί». Είναι αφήγηση παραμυθιών. Δηλαδή γέροι, ηλικιωμένοι άντρες και γυναίκες, παραμυθάδες, από χωριά της ελληνικής επαρχίας, αφηγούνται στο φακό παραμύθια και ιστορίες από τα παιδικά τους χρόνια. Είναι μια απλή, θα λέγει κανείς, ταινία, της οποίας η ιδιαιτερότητα είναι ότι πρώτη φορά τα τελευταία τουλάχιστον χρόνια σε ελληνικό σινεμά καταγράφονται άνθρωποι να αφηγούνται παραμύθια. Δεν είναι παραμύθια ηχογραφημένα, δεν είναι παραμύθια σε ένα βιβλίο, είναι οι άνθρωποι που τα αφηγούνται. Και αυτό το έκανα, την ταινία την έκανα επειδή ήθελα πάντα τα παιδικά μου χρόνια συγκινημένος που άκουγα παραμυθάδες στο χωριό του πατέρα μου, της μητέρας μου, στο μαγαζί του μπαμπά μου, να αφηγούνται ιστορίες. Ήθελα λοιπόν να κάνω μια ταινία για να διασώσω, θα λέει κανείς, τους τελευταίους παραμυθάδες ηλικιωμένους που χάνονται. Αυτή η τέχνη της αφήγησης, της προφορικής παράδοσης, χάνεται και ήθελα να κρατήσω τους ανθρώπους αυτούς ζωντανούς. Τις χειρονομίες, τις εκφράσεις, τις σιωπές τους, τις μορφασμούς τους, τις φωνές τους, όλα αυτά τα οποία κάνουν έναν παραμυθά διαφορετικό από έναν άλλον και τον κάνουν να έχει μια ζωντάνια, μια χάρη και μια ιδιαιτερότητα. This is George Pitsironis, who is the director of A Life Taken, the film we're showing tonight. And this is Mrs. Pitsironis, who professionally is known as Dawn Marie Ferrara. She's the star of the film, and they want to say hello to your audience. Hello. I'm just so honored to be here at this festival, and
this is my husband's directorial Very debut, good. and it was a pleasure being directed by him. Thank you very much. Thank you. The film is a debut feature for the director. He's a Greek-American. It's basically about a New York City police detective who has to confront certain issues that she's been living with and somehow keeping down in her subconsciousness. And it's a very, very powerful film, and we're lucky to have it in our festival. I am the director, George Petsaronis, of A Life Taken, and our film is about a New York City detective, played by Dawn Marie Ferrara, played masterfully by Dawn Marie Ferrara, that deals with her issues in confronting things from her past, in getting past them for her to be able to go on with life. It's about suppressed feelings and emotions and things that are very hard to deal with, but that's what it basically deals with. Yeah. And where you produce the film? In Greece? We produced the film in Los Angeles. We shot we shot most of it in LA, and it was LA to look for as New York. And then we shot some B-roll. B-roll here in New Manhattan. York. Oh, very good. So Yeah. you living in California? We live in California. Yeah, Our please. festival gives priority to Greek language films by Greek directors, but we always try to include local talent as well. If we find a worthy film by a Greek-American filmmaker, we're very, very pleased to show it, and that's exactly what happened with their film. It's a wonderful piece of work, and we're looking forward to sharing it tonight with our audience. Thank you, Mr. Dimitro. Είμαι ο πρωταγωνιστής της ταινίας Πρόμαχος, The First Line στα αγγλικά, η οποία ουσιαστικά υποδίω έναν δικηγόρο που κάνει αγωγή εναντίον του Βρετανικού Μουσείου για την επιστροφή των μαρμάρων του Παρθενώνα. Και ουσιαστικά η ταινία παρουσιάζει και πολλά αληθινά στοιχεία με τον τρόπο τον οποίο ο Λόδος Έλγιν κατάφερε να τεμαχίσει τον Παρθενώνα και την Ακρόπολη και πώς κατέληξαν αυτές οι απίστευτες δημιουργίες στο Βρετανικό Μουσείο σήμερα. Έχει σκηνοθετηθεί από δύο αδέλφια ελληνοαμερικανικής καταγωγής, Τζον και Κόρτι Βούρχης, και επίσης είναι ένα έργο που παίζουν και άλλοι Έλληνες ηθοποιοί, ο Γιώργος ο Χωραφάς, ο Γιώργος ο Βοιατζής, η Κασάνδρα η Βοιατζή, ο Γιάννης ο Μόρτζος, ο Θοδωρής Κατσαφάδος, ο Πυγμαλαίων Δακαρίδης, αρκετοί. Επίσης τα γυρίσματα της ταινίας και η ιστορία εξελίσσεται το 2011 με 2012, που αυτή την εποχή γενικώς έχει πάρα πολλές αναταραχές η Αθήνα και το κέντρο της Αθήνας και τα δείχνουμε όλα αυτά και κάνουμε έναν παραλληλισμό, θα έλεγα, με τους αγώνες και τις μάχες των αρχαίων Ελλήνων, που αυτοί οι αγώνες και οι μάχες εικονίζονται πάνω στα γλυπτά του Παρθενώνα, με τη σημερινή Αθήνα και τους αγώνες των σημερινών Αθηνών. Έτσι, Αντρέας Ιγνατή. Ειλικρινά τη φτιάξαμε γιατί θέλαμε δουλειά. Θέλαμε να κάνουμε κάτι και βαριόμαστε να περιμένουμε. Συγκεντρωθήκαμε πολλοί φίλοι από το Πανεπιστήμιο και το φτιάξαμε. Πόσο καιρό σας πήραν τα γυρίσματα? Το γυρίσαμε σε 2 μέρες. Ναι. Από ιδέα ως ως τέλος ήταν 6 μήνες. Ούτε 6 μήνες, 5 μήνες. Ναι. Και τι σας έκανε έτσι να το κάνετε αυτό το script? Όλοι ήμασταν στην ίδια περίπτωση και γύρω μας ο ναρκισμός είναι παντού και είχε φτάσει στο σημείο που δεν μπορούσαμε να κάτσουμε πίσω και να μην πούμε τίποτα και αποφασίσαμε να κάνουμε μια ιστορία για το μύθο του Νάρκισσου. Έτσι μας ήρθε. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Καλές επιτυχίες. My name is Diana De La Toglia. I directed Ailey and Butterfly, so we have 2 short films playing in the festival today.
The idea for Ellie started by me wanting to do something simple and an everyday kind of story in Greece and very contemporary. So basically I took mostly the diaries of a friend of mine that was struggling finding work. So as many people of our generation are unemployed, I wrote basically a day of her life and what she faces by being unemployed with her family relationships. Film Ellie actually the idea of it started in New York, although I was reading the emails of my friend that was in Greece. So we actually showed it in New York, but in Astoria, so that's why it has a lot of interior. So we wanted to pretend that we were in Greece, and the character wanted a lot to go to New York. So in that way, the budget, because we couldn't also travel to Greece because I was here, so the budget was really, really low. And we did it basically with one camera and 2 lights, and we're 4 people crew, and we used the actors' houses that are Greek Americans living here. 3 individuals who show enormous promise, and they are people who are at a crossroads in their careers. At least one of them is about to start work on the first feature film. And I think you'll agree with me when you see how special these films are, that indeed these 3 filmmakers merit special attention. One of them is Nicholas Kolovos. He's a Greek director living in Sweden. The 2 films of his that you're going to see tonight, one is called I Am Gay, and the other one is called Fig. Fig just won the first prize at the Short Film Festival in Drama. It's a very, very well-known festival for short films, and we were very happy to hear that he won first prize there. Unfortunately, Nicholas cannot be with us tonight. There is a family situation that that didn't allow him to travel, but we do have the other 2 wonderful people with us, and I'm so happy to be able to introduce them to you. One of them is Yana Delatola. She studied at the Tisch School at NYU. Compelling filmmaker. You'll see 2 shorts of hers tonight. One is called Ellie, which in a brief period of time just captures the situation that young people have to face in Greece today. It's quite brilliantly done. And her second film that you're going to see tonight is Butterfly, a very touching, heartbreaking short about a young boy returning to school after a family tragedy. The third filmmaker, Cyprus-born, lives in Athens, Spiros Karalambous. 2 films that we're going to see tonight. One is called Anna, and my special favorite of his, Forever Young, Δεν θα γεράσουμε ποτέ. I remember my reaction when I saw that film for the first time. And it was, I must say, I didn't discover it. It was sent to me by a colleague from San Francisco who said, you got to watch this film. And when I saw it, my reaction was, just when you think you've seen everything, something comes along and says, well, there's more to come. So let me introduce these 2 people who are so special. Yana Delatola and Spiros Karalambous. Hi, thanks everyone for coming, and we both want to thank James DeVito for organizing this. Amazing, and thanks all for coming here, and I hope you're going to enjoy the films. And here's Spiros. Hi from me as well, thank you for coming. The guys, they said everything about it, so I can't say more about it, so enjoy. Όλγα μου, πες μου. Προσπάθεια των Ελλήνων σκηνοθετών. Είδαμε μερικά πολύ αξιόλογα short films. Μερικά ήταν άκρο συγκινητικά, άλλα ήταν αστεία, άλλα σε προβληματίζανε. Ιδιαίτερα με συγκίνησε το έργο, το short film με την Εμιλία Δουκάκη. Ήταν πάρα πολύ συγκινητικό και νομίζω πολύ original. Το καθένα είχε κάτι το δικό του ενδιαφέρον. Και θα ήθελα να πω 2 λόγια για τα έργα που ήρθαν από την Ελλάδα. Είναι εξωθαύμαστα αυτά τα παιδιά, γιατί το Behold και το Walt τα φτιάξανε χωρίς χρήματα, πολύ έτσι grassroots προσπάθεια. Και ήταν θέμα τύχης το πώς καν βρεθήκανε στο σινεμά. Έτυχε το καλοκαίρι που ήμουν στο χωριό, στο Μαυροβούνι,
να πάω σε μια προβολή η οποία γινόταν σε έναν Ελαιώνα. Και δεν πίστευα τα μάτια μου, γιατί μέσα στον Ελαιώνα, μέσα σε ένα βράδυ, δείξαν αυτά τα δύο υπέροχα έργα, τα οποία δεν τα είχαν δείξει πουθενά. Και χαίρομαι που ο Τζίμι Ντιμέτρο, το Professor Ντιμέτρο, το διάλεξε για το φεστιβάλ. Είναι εντυπωσιακό και συγκινητικό να δει κανείς τι δουλειά βγαίνει από την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Πιστεύω ότι η κρίση δημιουργεί φοβερή τέχνη και χαίρομαι που υπάρχει εδώ το Greek Film Festival για να δείξει έργα τα οποία διαφορετικά μπορεί και να μην τα βλέπαμε ποτέ αν δεν υπήρχε εδώ το φεστιβάλ. Λοιπόν, είναι άξιο σεβασμού αυτή η προσπάθεια και πρέπει όλοι να την στηρίξουμε και να στηρίξουμε και τις μικρές παραγωγές, αυτές που γίνονται από άγνωστα άτομα ή από νέα άτομα ή από άτομα τα οποία δεν έχουν πίσω τους κάποιο πλούσιο παραγωγό. Yeah, for the new Greek directors, I think things are actually very they're challenging and difficult. I have no idea how we manage or they manage to do their feature films because now also, like, you know, with the crisis, we don't even have money through the basic avenues that they used to have money. Αλλά η δουλειά τους ποιοτικά είναι αξιοθαύμαστη. Πολύ χαίρομαι που σήμερα είχαμε αυτή την ευκαιρία να δούμε έργα τα οποία δεν ήταν εμπορικά, δεν ήταν έργα που θα δεις σε ένα κινηματογράφο, αλλά τα οποία αξίζουν το θαυμασμό μας και η δημιουργία τους στην εκτίμησή μας. Ευχαριστούμε. Στη Νέα Υόρκη. Είμαστε εδώ στην ένατη χρονιά του New York City Greek Film Festival. Είναι φοβερή επιτυχία φέτος και κάθε χρονιά μεγαλώνει. Και έρχομαι όλες τις χρονιές από την πρώτη και ο Professor Ντιμέτρο που μας οργανώνει το Film Festival είναι φοβερό άτομο και το έχει κάνει πράγματι κάτι πιο μεγάλο και από την κοινότητά μας. Πιστεύουμε ότι είναι το μοναδικό καλύτερο πράγμα που υπάρχει σε αυτή την κοινότητα. Υπάρχουν πολλοί σύλλογοι, πολλοί οργανώσεις, αλλά αυτό το συγκεκριμένο festival μας ανοίγει όχι μόνο σε άλλη στάση, αλλά μας ανοίγει την κοινότητα, στη γενική κοινότητα της Νέα Υόρκης. Είμαστε εδώ στο Lincoln Center, περνάνε άτομα από έξω, βλέπεις τι γίνεται, τι κάνετε. Greek Films. Θέλουμε να έρθουμε, αγοράζουν εισιτήρια, έρχεται ο κόσμος. Είναι φοβερό πράγμα. Και παρόλο την κρίση και που μικραίνουν τα budget του σκηνοθέτης και με όλα που γίνονται, παρόλο όλα αυτά, μεγαλώνει το Film Festival. Οι ταινίες είναι πιο φοβερές κάθε χρόνο και πιο φοβερές και είμαστε πολύ επιτυχισμένοι. Με το μικρό budget, δηλαδή. Ναι, με μικρό budget κάνουμε μεγάλα πράγματα. Συγχαρητήρια, Jimmy, σ' αγαπάμε. Hello, my name is Sonia Lisa Kenterman and I'm the director of Nicoletta. Nicoletta is my graduation film from the London Film School and it takes place in 1951 after the Civil War in Greece, and it's a story of it's a coming of age story of a young boy who needs to take responsibility of his sister, and it's great to be here. I've been looking forward to see the reactions of the audience in New York, and it's the 40th festival that my film gets into. Is that your first film, right? Is that your first? Είναι ναι. Το πρώτο, έτσι. Τι σε έκανε να βγάλεις αυτό το title? The story was inspired by a relative of mine, one of my favorite aunts, and she was adopted. Her story of adoption is relatively similar to Nicoletta, different times, and I've always been haunted by the theme of adoption, so this is why I decided for my first short film to make a film based on adoption, something that matters to me. I think it's an important film for people to see, Americans and Greeks. I think it's an important film for us of Greek heritage to understand that moment in time and in history. I think that's important. I
think it's important because these women showed such bravery and such, I don't even know how to say it. They insisted on that moment not being lost, and they wrote about it. And so I'm proud of her. Because she has worked so hard over the years to get her film done. She had a vision and she stayed true to it. No matter what the obstacles, she fought everything and managed to do a credible piece of work. And I'm very, very proud to have her as a friend and to introduce her to you tonight. Stavroula Tosca. My heart is beating very fast right now for a couple of reasons. I'm very moved because when I look at this audience, and as Olympia Dukakis and I were coming in, there are so many friends here tonight. And there's also so many of you in this audience have supported us over almost 6 years in making this film. And you, James, have been one of them. So I'm very moved and I'm very proud to be presenting Beneath the Olive Tree. A very special thanks to our narrator and executive producer, Olympia Dukakis, for making time in her busy schedule to join us tonight. And I was in this room last year and I got to watch, I believe it was part of the Greek Film Festival, and I believe it was a documentary by Vasilis Loules, Kisses to the Children. Yes. And I remember thinking to myself, we gotta finish Beneath the Olive Tree, and I want to be in this room next year, and I want to share it with the people. Κόσμος να διαβάζει, έστω να ενδιαφερθεί λίγο να δει τι περιέχει αυτό το βιβλίο. Γιατί αυτό εδώ είναι όλα τα βιώματα των γυναικών. Λίγο θα φύγουμε κι εμείς, δεν θα υπάρχει κανένας για να μαρτυρεί την περίοδο αυτή. Την ιστορία θα την γράψουμε όπως αυτοί θέλουν. And the historical sense of it, I think, was really complete. I really got a sense of what came before, during, and after. Was really, I'm really so proud to have been part of this. I really am. Bravo! What you're doing with this festival, it's so important for all of us in our community. Thank you so much. Τα έργα άρεσαν πάρα πολύ από ό,τι ακούμε από διαφόρους που μας πλησιάζουν και μας λένε τις εντυπώσεις τους, και αυτό με ενθαρρύνει για του χρόνου να προσπαθήσουμε ακόμα καλύτερα να τα καταφέρουμε. Όλγα Αλεξάκου, μπορώ να πω ότι είμαι φοβερά εντυπωσιασμένη από αυτή την προσπάθεια. Και τα documentaries και τα short films και τα features ήταν εδώ κάτι άλλο. Ιδιαίτερα είχαμε πολλούς νέους από την Ελλάδα. Με έχει εκπλήξει πως με αυτή την κρίση και με την έλλειψη χρημάτων γενικά έχουν βγει τέτοια αριστουργήματα. Και μπράβο στους οργανωτές του φεστιβάλ, συγκεκριμένα τον Προφέσορ Δημέτρο, τον Σταμάτη Γίκα, που έχουν καταφέρει να κάνουν κάτι το φοβερά αξιοθαύμαστο, αυτό το ετήσιο φεστιβάλ κινηματογράφου στη Νέα Υόρκη. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, είμαι ευγνώμων. Πριν πόσα χρόνια ξεκινήσατε? Είναι 9 χρόνια τώρα, πάμε για το 10ο του χρόνου. Και εγώ δεν το πιστεύω πως πέρασαν τόσο γρήγορα τα χρόνια. Αρχίσαμε με πολύ ταπεινά και έχουμε φτάσει σε ένα αρκετά υψηλό επίπεδο, με προπολογισμό πάνω από τις $100,000, οπότε είναι μεγάλο το θέμα, όπως καταλαβαίνετε. Και οι Έλληνες σκηνοθέτες και ο ελληνικός κινηματογράφος στη Νέα Υόρκη. Οι Έλληνες σκηνοθέτες σήμερα είναι ήρωες, γιατί καταφέρνουν με πολύ λίγα χρήματα να κάνουν τόσο καλές ταινίες. Δηλαδή, εγώ απορώ πώς γίνεται. Κι όμως το κάνουν, έχουν κάτι να πούνε και βρίσκουν τρόπο να το πούνε. Αυτό το εκτιμώ ιδιαίτερα. Πες μας, κύριε Τζόρτζο, λοιπόν, εντύπωσή σας. Αυτή τη στιγμή ένα 9χρονο παιδί που λέγεται Greek Film Festival δίνει τη δυνατότητα σε μια χώρα όπως είναι η Ελλάδα μας, που δεν έχει budget, δεν έχει
managers, δεν έχει ανθρώπους να προωθήσουν τον ελληνικό κινηματογράφο ή τον πολιτισμό. Δίνει λοιπόν αυτή τη δυνατότητα σε όλους τους δημιουργούς Ελλάδος, εδώ και 9 χρόνια, στην καρδιά της Νέας Υόρκης. Επιτέλους η Ελλάδα πρέπει να δείξει ένα άλλο πρόσωπο. Και ευχαριστούμε τους συντελεστές αυτού του φεστιβάλ που μπορούν και το κάνουν επί 9 χρόνια. Τελειώσαμε και τον 9ο χρόνο του Φεστιβάλ Ελληνικού Κινηματογράφου στη Νέα Υόρκη. Είχαμε την τελευταία παράσταση απόψε, μάλιστα τώρα παίζει η τελευταία μας ταινία. Είμαστε αρκετά ικανοποιημένοι με τη συμμετοχή του κοινού, μας έχουν σταθεί όπως πάντοτε και είμαι πολύ ευγνώμων γι' αυτό. Για το κανάλι το MGTV έχει γίνει εδώ και 4 χρόνια, είμαι ο founder. Επίσης το MGTV καλύπτει τα ομογενειακά events. Ο φίλος μου εδώ και συνεργάτης στο μέλλον έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε. Προωθούμε την ελληνοαμερικάνικη κοινότητα διαμέσου του MGTV. Thank you MGTV, είστε πάντοτε στο πλευρό μας. mgtvusa.com. MGTV USA. Οι δραστηριότητες της ελληνοαμερικανικής κοινότητας με βίντεο και πλήρες ρεπορτάζ. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας mgtvusa.com. Καλύπτουμε καθημερινά τα γεγονότα στην Ομογένεια.